Γεια σας, παίρνω την μπάσα από τον Ditkov να συμμετέχω και εγώ στο Rap Challenge. Εγώ και άλλοι 2,5 εκατομμύρια rappers περίπου. Για πάμε. Είναι ταφού επιστροφή, δεν έχει πρέπει και μη. Όσο ανεβάζω τον πύχη πέφτουν οι ηθικοί φραγμοί. Καπνίζοντας βλάστηση το hip hop βιώνει άνθηση, σε διώξω απ' την κορυφή. Γιατί έχω κάνει κράτηση στις μάντσιλες μου φίλετα και cocktails on the rocks. Στις δικές σου μπύρα προστ και μπαγιάτικα toast. Στη μάπα σου αρχίδι το λυρικό μου γονατίδι. Τα ραπ σου είναι πιο γλιώδη κι απ' τα μούτρα του βορίδι. Σας δίνω ένα φυλάκι και μετά μπατσα και φέρμα. Είμαι ο φόβος σας έμψης και σας φυλάω τα έρμα. Λες πως έχεις φράγκα, μα είσαι εγώ των φτωχών. Νταφού performance λοιπόν, στέγη γαμάτων και τεκνών. Νταφού αρχαίο πνεύμα, ουκεν το πόλο το εύτορα απ' τον άλλον. Μένει μονότονο σαν την εφ. Κάτσε κάτω απ' τις μπάρες, μικρέ χαζέ και αφελή. 2.000 χρόνια πιο μπροστά απ' τους άλλους, σαν το θαλί. Αυτά είχα να πω. Τώρα με τη σειρά μου πρέπει να δώσω πάσα λοιπόν στον Big D από Γερμανία, στον KH από Κύπρο μάλλον, στην Καλομήρα να κάνει rap challenge αφού βγει μέσα από μια τούρτα, και στον Ανδρέα Μικρούτσικο γιατί έχει πολύ καιρό να βγει μπροστά από μια κάμερα να τα πει και μας έχει λείψει. Φιλιά.